Έρχεται λοιπόν η ζωή κάποια στιγμή και στο διάβα σου φέρνει κάποια πράγματα, σου φέρνει κάποιους ανθρώπους, κάποιες καταστάσεις, σου φέρνει κάτι. Και είναι πάρα πολύ σύνηθες να λέμε και να οικειοποιούμαστε αυτή την ιδέα το ότι, ξέρεις, το timing δεν είναι σωστό. Ήταν λάθος το timing. Το θέμα είναι, όπως έχουμε πει αρκετές φορές, ότι δεν υπάρχει λάθος timing. Πραγματικά δεν υπάρχει λάθος timing. Λάθος timing ίσως υπάρχει για το κομμάτι του εγώ, για το κομμάτι της προσωπικότητας, για αυτά τα σύννεφα τα οποία έχουν μπει στο μυαλό μας. Το timing είναι πάντα το σωστό, είναι πάντα εκεί που πρέπει. Και η ζωή, η ύπαρξη, ανάλογα από πού πιστεύουμε, θα μας το φέρει αυτό που να μας φέρει μία φορά, θα γίνει αυτή η συνάντηση με το πράγμα, με την εργασία, με την κατάσταση, με τον άνθρωπο. Θα το φέρει ίσως και δεύτερη φορά, την τρίτη φορά ίσως να μην το ξαναφέρει, ή ίσως να το φέρει και για μία τρίτη, να τριτώσει που λέμε, να σχηματιστεί μία κατώτερη τριάδα εδώ πέρα. Το θέμα είναι ότι ενώ όλοι μέσα μας είμαστε ένα συνειδησιακό κλικ από το οτιδήποτε, επειδή ξεχνάμε την αληθινή μας φύση, ξεχνάμε το είναι μας, ξεχνάμε το ποιοι είμαστε ή δεν έχουμε ανακαλύψει το ποιοι είμαστε και το τι δυνάμεις έχουμε, έχει αυτό σαν αποτέλεσμα όταν η ζωή μας φέρνει πράγματα, εμείς να μην μπορούμε να συνδεθούμε με το μέσα μας, να μην μπορούμε να καταλάβουμε τι είναι αυτό το οποίο έχει μαγνητιστεί και πολλές φορές ξεχνάμε ότι η κάθε μας απόφαση ή η κάθε μας μη απόφαση, η κάθε μας θετική απόφαση, η κάθε αρνητική, η κάθε κατάφαση, η κάθε άρνηση συνεχώς δημιουργεί πιθανά μέλλοντα. Η κάθε απόφαση που παίρνουμε, το κάθε δευτερόλεπτο, το κάθε κλάσμα του δευτερολέπτου, την κάθε στιγμή που καλούμαστε να επιλέξουμε κάτι, δημιουργεί συνεχώς διχάλες και σταυροδρόμια. Υπάρχουν λοιπόν φορές που θα έρθει η ύπαρξη και θα σου ζητήσει κάτι. Η ύπαρξη ζητάει κάτι με το να στο φέρνει μπροστά σου. Δεν χρειάζεται να στο πει δηλαδή. Κάποιες φορές ίσως και να στο πει. Και όταν συμβαίνει αυτό, σημαίνει ότι ίσως αυτή τη στιγμή που σου ζητείτε κάτι υπάρχει μια διχάλα μπροστά σου. Υπάρχει μια διχάλα και αυτό το οποίο σου ζητείτε μπορεί να είναι ένα εισιτήριο για ένα πιθανό μέλλον ή για μια οριστική ίσως αλλαγή χρονογραμμής. Αυτό το λεγόμενο split που λένε είναι κάτι το οποίο ίσως γίνει σταδιακά, ίσως γίνει όμως και ακαρία, χωρίς να πάρει κανείς είδηση το τι έγινε. Άρα λοιπόν θα πρέπει ιδανικά να είμαστε όσο μπορούμε συνεχώς συνειδητοί σε όλα αυτά τα dynamics, σε όλες αυτές τις δυναμικές, τις τάσεις και όλες αυτές τις καταστάσεις που εξελίσσονται μπροστά μας ή όλες αυτές οι δυναμικές που εν δυνάμει είναι έτοιμες να εξελιχθούν και βάσει αυτών και από αγάπη αλλά και από φόβο, με την καλή έννοια και το ένα και το άλλο, να μπορούμε σε ένα βαθμό να διακρίνουμε, αν όχι με τις εξωτερικές αισθήσεις, έστω με τις εσωτερικές, ακόμα και διαισθητικά, ώστε να μπορέσουμε να πάρουμε την κατάλληλη απόφαση. Την απόφαση η οποία είναι η πιο ιδανική για εμάς, για την ψυχή μας, για το μέσα. Το πρόβλημα εδώ λοιπόν που συμβαίνει είναι ότι καθώς ερχόμαστε, μεγαλώνουμε και περνάμε από τα διάφορα στάδια, εκτός ότι προφανώς όπως είπαμε και πριν ξεχνάμε τι έχει γίνει πριν, αν υποθέσουμε ότι υπάρχει το πριν, στην πορεία μαζεύουμε τόσα σκουπίδια, τόσα σύννεφα και τόσα εσωτερικά αρνητικά εργοστάσια τα οποία εκρύουν τέτοια τοξικά απόβλητα και τέτοιες καταστάσεις συν ό,τι άλλο έρχεται από έξω, που έχει σαν αποτέλεσμα πραγματικά να θολώνει η όρασή μας και να θολώνει όλες οι οράσεις μας και όλες οι αισθήσεις. Αυτό λοιπόν θα έχει σαν αποτέλεσμα όταν έρθει κάτι να μας βγει ίσως ότι ξέρεις κάτι, ναι μεν αλλά, αυτό το ναι μεν αλλά ή ότι ξέρεις κάτι, δεν θα μπω σε αυτή τη διαδικασία τώρα γιατί ας πούμε θα το μειώσω και θα το αφήσω ίσως για κάποια άλλη στιγμή, σε κάποιο αύριο, για να είναι πιο σωστό, πιο ολοκληρωμένο. Το θέμα είναι ότι αυτό το αύριο ίσως δεν έρθει ποτέ. Έχει να κάνει βέβαια και με την τελειομανία, τα οποία πάει στα life coaching και σε όλα αυτά τα οποία λέμε, αλλά εδώ δεν μιλάμε γι' αυτό. Μιλάμε για το ότι πρέπει να μπορούμε να διακρίνουμε τι μήνυμα έρχεται. Τι σημαίνει μία απόφαση που θα πάρουμε, τι σημαίνει μία απόφαση που δεν θα πάρουμε. Τι θα πει και
τι θα μας δώσει και τι θα μας δείξει και πού θα μας οδηγήσει μία κατάφαση ή μία άρνηση. Γιατί ίσως δεν αισθανόμαστε καλά, δεν αισθανόμαστε έτοιμοι, δεν το ένα, δεν το άλλο. Όλα αυτά λοιπόν συνήθως δεν προέρχονται από τον πυρήνα, δεν προέρχονται από την εγώ ή μη παρουσία. Προέρχονται από την ατομικότητα και τα υπόλοιπα στρώματα, τα οποία άλλα είναι καθαρά, άλλα είναι λερωμένα, όπως και να έχει όμως βιώνουν υποκειμενικές πραγματικότητες. Εκεί λοιπόν καλό θα είναι σιγά σιγά να μπούμε στη διαδικασία να θυμηθούμε ότι όλα είναι ένα κλικ. Ένα συνειδησιακό κλικ, να μπορέσουμε να φύγουμε από μια κατάσταση που αισθανόμαστε και βρισκόμαστε μέσα μας και να μεταπηδήσουμε, να πάμε σε μια άλλη κατάσταση. Ξεχνάμε λοιπόν τη δύναμη μας, ξεχνάμε αυτή τη δυνατότητα και όλη η συνείδηση αρχίζει και κατοικεί στο βίωμα, στο πώς αισθάνομαι, στο τι κουβαλάω. Και όλα αυτά που αισθάνομαι και που κουβαλάω ίσως με έχουν αγκυροβολημένη, με κρατούν σε ένα σημείο το οποίο αυτό το σημείο δεν είναι για εμένα. Έχω μείνει εκεί για κάποιο διάστημα, ίσως έπρεπε να έχω φύγει πάρα πολύ πιο πίσω από αυτό, αλλά καλώς ή κακώς τώρα είμαι εδώ που είμαι, το οποίο είναι πάντα το καλύτερο σημείο το οποίο θα μπορούσα να βρίσκομαι, και από εκεί υπάρχουν όλες αυτές οι δυναμικές, όπου αν δεν έχουμε τα μάτια και τα αυτιά μας και τη διαίσθησή μας και όλα μας τα είναι ανοιχτά, τότε κάποια κβαντικά τρένα, κάποια τρενάκια, όπως είχαμε πει σε ένα από τα πρώτα βίντεο, ίσως αποχωρήσουν, γιατί η ζωή ρέει και θα συνεχίζει να υπάρχει, είτε είμαστε κι εμείς με αυτή και σε αυτή, είτε όχι. Εύχομαι λοιπόν σε ό,τι είναι σημαντικό για όλους μας να μπορούμε να βλέπουμε πέρα από την όποια ομίχλη έχει σχηματιστεί, να βλέπουμε πέρα από τα όποια τραύματα, από όποια καθήλωση ενδεχομένως έχουμε μπει, και να μπορούμε να θυμηθούμε, έστω και χωρίς να το καταλαβαίνουμε ακριβώς, αλλά να νιώσουμε ότι μέσα μας υπάρχει αυτό το κάτι, όπου απλά με ένα συνειδησιακό κλικ θα πούμε ένα μεγάλο ναι στην ύπαρξη, σε ένα ναι σε αυτό το οποίο μας φέρνει, εφόσον είναι ασφαλές και είναι, ας πούμε, το ιδανικό και είναι καλό για εμάς, δεν μας βλάπτει, δηλαδή δεν μας κάνει κακό, ώστε να μπορέσουμε να το ζήσουμε και ουσιαστικά να περάσουμε σε αυτή την παράλληλη πραγματικότητα, σε αυτή την χρονογραμμή, ώστε να το πάρουμε και μαζί μας, ή εν πάση περιπτώσει να κάνουμε κάτι το οποίο θα δημιουργήσει μία δυναμική για το όποιο αύριο, ώστε κάτι το οποίο όντως πραγματικά ίσως δεν είμαστε έτοιμοι και έτοιμες να το βιώσουμε πλήρως τώρα, να μπορέσουμε να πάρουμε ένα εισιτήριο για κάποιο πιθανό αύριο. Θυμάμαι πριν κάποιο καιρό που ήμουν στα πολύ down, στα πολύ κάτω και δεν είχα κάποια εργασία. Είχα μιλήσει λοιπόν με ένα αδερφό, με ένα πάρα πολύ καλό φίλο, ο οποίος μου είχε προτείνει μια θέση εργασίας. Ας πάρουμε λοιπόν αυτό το τομέα, όπου εγώ δεν ένιωθα έτοιμος και έλεγα, ας πούμε, ότι το timing για μένα δεν είναι σωστό, ο συγχρονισμός. Έρχεται λοιπόν ο φίλος, ο Δημήτρης, και λέει, ξέρεις κάτι, έλα στη συνέντευξη, έλα να γνωριστείς και βλέπουμε τι γίνεται, δοκίμασέ το. Με τα πολλά λοιπόν μπόρεσα και κατάφερα και πήγα και το δοκίμασα, πήγε πάρα πολύ καλά, πέρασα τη συνέντευξη για την εργασία, αλλά κόλωσα, δεν μπήκα σε αυτό το τρένο. Οπότε λέω, παιδιά, sorry, ευχαριστώ πάρα πολύ, αλλά δεν είναι το σωστό το timing. Το θέμα είναι όμως ότι αυτή η επιλογή του να δοκιμάσεις, άσχετα αν μετά θα κολλώσει ή όχι, άσχετα αν μετά θα σου βγει ή δεν θα σου βγει, αυτόματα εκείνη την ώρα δημιουργεί δυναμικές για όλα αυτά τα αύριο. Δηλαδή σβήνουν κάποιες καταστάσεις, κάποιες χρονογραμμές και γεννιούνται, δημιουργούνται, ζωοποιούνται κάποιες άλλες. Αυτό πρακτικά είχε σαν αποτέλεσμα ότι ναι μεν δοκιμάζω, ναι μεν κολώνω, κάνω πίσω, δεν το έχω, δεν μπορώ αυτή τη στιγμή, όμως μετά από 1, 2, 3 χρόνια αυτή η σχέση είναι ακόμα εκεί, αυτή η θέση πολλές φορές είναι ακόμα εκεί ή είναι εκεί εν δυνάμει. Το θέμα λοιπόν είναι ότι εάν δεν είναι κάτι το οποίο μας βλάπτει, εάν είναι κάτι το οποίο μας το προτείνει κάποιος δικός μας, σε εισαγωγικά, άνθρωπος, και εμείς δεν το βλέπουμε, να μπορέσουμε να πιστέψουμε σε αυτό το οποίο μας έρχεται από την ύπαρξη προς τα μέσα.
εφόσον και πάλι δεν είναι κάτι βλαπτικό και δεν είναι κάτι το οποίο μας προκαλεί προφανώς αποστροφή. Δεν θα πούμε ναι σε οτιδήποτε έρχεται στη ζωή μας, σε οποιαδήποτε εργασία, σε οποιαδήποτε κατάσταση. Έτσι λοιπόν, συγχρονικά η ύπαρξη γνωρίζει πάντα, εφόσον όλα αυτά, λέω και πάλι, που συζητάμε ισχύουν, πάντα η ύπαρξη γνωρίζει τι θα συγχρονίσει με τι και πότε και πού. Το θέμα είναι λοιπόν αυτό το timing, αυτό το συγχρονισμό, να μπορούμε να τον διακρίνουμε, αλλά και αν δεν μπορούμε να τον διακρίνουμε, να μπορέσουμε να γεφυρώσουμε αυτό το κενό ορίζοντα, αυτή την έλλειψη οπτικής μέσω του μεγάλου εργαλείου της πίστης. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο κλειδί, το οποίο ουσιαστικά δεν μας στερεί πράγματα. Δεν θα χάσουμε πράγματα. Και εδώ να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ μία από τις πιο σημαντικές παρουσίες, να το πούμε έτσι, από το πολύ μακρινό παρελθόν, όπου γύρω από αυτό το κεφάλαιο είχε διαδραματιστεί αυτό το ένα εισιτήριο για ένα πιθανό μέλλον. Αυτή λοιπόν είναι η ευχή, πάντα να ακολουθούμε το μέσα μας, να κάνουμε στην άκρη όλα αυτά τα σύννεφα και όλα αυτά τα οποία δεν είναι δικά μας και κουβαλάμε από τους άλλους, από τις άλλες, από τις καταστάσεις, ποιος ξέρει από τι, ώστε να μπορέσουμε να ακολουθούμε τα μονοπάτια τα οποία είναι τα καλύτερα για εμάς. Και αυτά τα μονοπάτια τα ξέρει βαθιά η καρδιά και η ψυχή μας, και το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι απλά να κλείσουμε τα μάτια, να κουμπίσουμε το χέρι εδώ στον βασικό πυρήνα μας, να έρθουμε στο μέσα μας να αφουγκραστούμε τι είναι αυτό το οποίο μας λέει. Διότι από τη στιγμή που ξεκινήσει αυτό εδώ πέρα το νοητικό, το οποίο ίσως είναι αδούλευτο, είναι βραχυκλωμένο ή ποιος ξέρει τι άλλα έχει και δεν λειτουργεί στις ανώτερες όψεις του, τότε το μόνο που θα καταφέρουμε είναι να χάσουμε πράγματα από τη ζωή μας, να χάσουμε στιγμές, να χάσουμε ανθρώπους, επιλογές, καταστάσεις και πάει λέγοντας. Οπότε, καλή φώτιση σε όλους και όλες μας, μιας και ήταν αυτή η πολύ σημαντική και ιερή μέρα. Πάμε να φωτίσουμε όλα τα σύμπαντα, και τα εσωτερικά και τα εξωτερικά, και από εκεί και πέρα να θυμόμαστε ότι δεν υπάρχει λάθος timing. Πραγματικά δεν υπάρχει λάθος timing. Το αν είναι σωστό ή λάθος το ορίζουμε εμείς. Το timing από τη φύση του σε ψυχικό επίπεδο είναι πάντα το πιο τέλειο που θα μπορούσε να υπάρχει.